στην αντιδημαρχία, το να έρχεται ένας εγνωσμένης αξίας εικαστικός, ζωγράφος και να προσφέρεται αφιλοκερδός και να φιλοτεχνεί ένα τέτοιο έργο. Κύριε Δερμεντζίδη, σας ευχαριστώ θερμά προσωπικά και βεβαίως και ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Δούμος. Όπως βλέπετε λοιπόν, το έργο, το αυθεντικό έργο είναι αυτό που βλέπετε μπροστά σας, εδώ στα δεξιά για εσάς, αριστερά για εμάς. Θέλω να δώσω το λόγο στον καλλιτέχνη, ο οποίος θα μας εξηγήσει καταρχάς την έμπνευσή του. Δεν διαμαρτυρόμαστε για τον ήλιο, γιατί αν θέλουμε μεταξύ βροχή και ήλιου, επειδή κλαίγαμε με τη βροχή την Παρασκευή, τώρα χαμογελάμε, έστω και αν έχουμε λιώσει, έτσι. Οπότε δεν θέλω. Λοιπόν, Δραγκάνα, μπορείς να μεταφράζεις αν θέλεις. Ευχάριστα. Ovako, ne možemo iskazati rečima sve ovo i ovih dana šta osjećamo prema ovom narodu sa kojim smo se pobratimili, i zato je jedan naš Katerinjotis, umetnik, slikar, uspeo da ovo, kako vidi svojim očima ovo bratimljenje, da prikaže delima. Tako što je naslikao jednu prelepu sliku. Sad će nam on malo više pojasniti, gospodin Dermendzidis, više nešto kako je nastala ta slika. Γνωρίζετε ότι η λέξη Κρακούγεβας βγαίνει από μια παλαιοσέρβικη λέξη Κράκουβι, που είναι το όνομα ενός είδους γερακιού. Gospodin se vraća u staru Srbiju, što mi često ovo kažemo Starogrčka. Tako da hoće samo da pojasni reč Kragujevac, šta znači na starosrpskom jeziku. Και το όνομα Κρακούγεβα στα ελληνικά θα το λέγαμε γερακοφολιά. Γερακοφολιά. Tako bismo rekli na grčkom, što znači staro gnezdo. Και επίσης θα πω ότι το γεράκι είναι, είναι το πιο γρήγορο πλάσμα σε ταχύτητα στη φύση. Μέχρι 345 χιλιόμετρα την ώρα μπορεί να πετάξει. Radi se o jednoj ptici, ta ptica είδος γερακιού είναι, είδος γερακιού που φτάνει τα 300. To je jedna vrsta ptice koja podsjeća na, manja je od, sada ne mogu u srpskom, izvinite, molim vas, kako se zove? Kobac. Kobac. Malo je manje od kopca. Όταν λοιπόν ανακοινώθηκε ότι θα γίνει η αδελφοποίηση στο διαδίκτυο, αμέσως αισθάνθηκα κάτι πολύ δυνατό. Καταρχήν πήρα αμέσως τηλέφωνο στην κυρία Ελίνα για να της πω ότι προσφέρομαι για κάτι. Kada je gospodin Dermendzidis saznao za bratimljenje ova dva grada, Kragujevac i Katerini, odmah je pozvao gospođu Elinu Diamantopulu da joj predloži nešto. Και στο πρώτο δεκάλεπτο έγινε η σύλληψη αυτού του πίνακα. I u prvih 10 minuta sinula je ideja i nastala je ovo veliko umetničko delo, ova slika. Αμέσως σκέφτηκα ότι το εκπαιδευτικό κομμάτι, τα γράμματα δηλαδή, είναι κοινή βάση για να αναπτυχθεί η κοινωνία, ο πολιτισμός. Odmah sam dobio ideju da naučni rad može odigrati jaku ulogu. Και έτσι έκανα μια έρευνα και είδα ότι... Tako sam uradio jedno istraživanje. Και έτσι είδα ότι το πρώτο γυμνάσιο που χτίστηκε στο Κραγούγεβας Video sam da prva gimnazija koja je osnovana u Kragujevcu το 1833. godine θα μπορούσε να είναι η ιστορία της πόλης εκπαιδευτικά. Da može biti opis istorije vašeg grada. Και από πλευράς της Κατερίνης σκέφτηκα να ζωγραφίσω στη δεξιά μεριά την αστική σχολή, που είναι το πρώτο δημοτικό σχολείο στην πόλη.
I sa naše strane sam zaključio da je veoma dobra ideja da nacrtam prvu opštinsku školu u Katerinija. Το οποίο κτίστηκε το 1905. 1905. godine je sagrađena ta prva opštinska škola. Έτσι αυτά τα δύο ιδρύματα αντιπροσωπεύουν, θα λέγαμε, και την ιστορία των δύο πόλεων. Tako da sam video da ove dve institucije mogu da opišu duboku istoriju dva grada. Αμέσως κάτω από τα δύο κτίρια που τα βλέπετε στην εικόνα αντικριστά, Dole, ispod ta dva zdanja, υπάρχει πλήθος. Είναι οι κάτοικοι του Γκραγκούγεβας και της Κατερίνης. Αδελφοποιημένοι είναι. da, postoji dole gde vidite, tu vidimo znači masu ljudi, a simbolizuje bratimljenje ova dva grada. Και θεώρησα επίσης ότι θα μπορούσαν να μπουν και δύο μορφές των γραμμάτων. Έτσι από το Γκραγκούγεβας I mogu da dođu dva natpisa, jedan od Kragujevca. Από το Γκραγκούγεβας επέλεξε γιατί υπάρχει το μνημείο του Vuk Stefanović Karadžić. Postoji istorijski spomenik Vuka Stefanovića Karadžića, osnivač naše srpske azbuke, Ο οποίος έζησε από το 1760 koji je živeo 1860. mislimo. και είναι ο φιλόσοφος, φιλόλογος, γλωσσολόγος που έκανε τον εξοραϊσμό ή την αναγέννηση της Σερβίας. I on je jedan filolog koji je sačinio i malo uprostio, da kažem, srpsku azbuku, pa ću ja dodati, Vuk Karadžić kaže: čitaj kao što piše, pričaj kao što čitaš. Επίσης συνέλεξε πολύ αρχαιακό υλικό για δημοτικά τραγούδια. I veoma bogati sadržaj za pesme narodne. Και επίσης έγραψε το πρώτο λεξικό στην σέρβικη γλώσσα. I napisao je prvi rečnik srpskog jezika. Και επίσης I naravno ήταν και μεταφραστής, μετάφρασε και τη βίβλο. Bio je i prevodilac i preveo je čuveno naše delo grčko Dilo. Και πολλά άλλα τα οποία θέλει ο άνθρωπος να τα ψάξει στο διαδίκτυο. I još mnogo brojna dela koje svako ponaosob od nas bi trebao sam sada putem interneta da prouči. Από τη μεριά της Κατερίνης, επειδή στην αστική σχολή στο προαύλιο υπάρχει προτομή μιας δασκάλας, Sa strane Katerinija na ovoj slici, kao što vidite, postoji ikona jedne učiteljice, η οποία λέγεται Ευθυμίου koja je govorila Μαρία, Ευθυμίου Μαρία, koja se, njeno ime je Eftimiju Marija, και σκοτώθηκε στα πλαίσια της δεκαετίας του 40 στο δημοτικό σχολείο στη Λεπτοκαριά. I ona je poginula 40-ih godina u Leptokariji. Και γι' αυτό το λόγο θεώρησα ότι αυτά τα δύο πρόσωπα αντιπροσωπεύουν το εκπαιδευτικό κομμάτι. I iz tog razloga je gospodin doživeo i video svojim očima da najbolje opisuju ovaj deo. Και επειδή ο πολιτισμός, η κοινωνία δεν έχει να κάνει μόνο με τα γράμματα αλλά και με τις τέχνες, τα εικαστικά, τις καλές τέχνες, και επειδή είμαι ζωγράφος και γλύπτης, θεώρησα καλό δεξιά στην εικόνα να βάλω δύο συναδέλφισες Κατερινιώτης που ζωγραφίζουν και τον εαυτό μου. Iz razloga što je gospodin pored umetnika slikara i gliptis bavi se izradom, znači, figura figura, i hteo je da na ovoj slici prikaže i taj deo. Και αν έχετε προσέξει στην εικόνα, ο πίνακας του ζωγραφίζω είναι αυτός που βλέπετε. I na ikoni gde je taj čuvar,
kog je naslikao upravo predstavlja gospodina Dermendžidisa. Και επειδή αυτό δίδει χαρά στους κατοίκους των δύο πόλεων, έβαλα κάτω-κάτω λουλούδια. I da naznači, da opiše veliku sreću između dva naroda, iz tog razloga je nacrtao ovo dole na cveće. Θεωρώ λοιπόν προνόμιο μου που πραγματικά μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία να παρουσιάσω αυτό το έργο μου. Dobio sam veliko zadovoljstvo da predstavim ovo svoje umetničko delo. Και μπορεί να μην θέλετε, αλλά είμαι συγκινημένος. I može? Μπορεί να μην φαίνεται, αλλά είμαι συγκινημένος που το λέω. I možda se to ne vidi sada po gospodinu, ali on je veoma dirnut ovim gestom. Και χαίρομαι που I raduje se. δύο αντίγραφα έχουν βγει από το έργο αυτό. I raduje se iz razloga što su dve kopije izašle sa ovog dela. Εκ των οποίων το ένα θα ταξιδέψει στο Kragujevac και το άλλο θα μείνει εδώ. Jedno ćemo poslati za Kragujevac, a jedno će ostati u ovom našem gradu. Και έτσι όταν έρχεστε στα εκάστοτε δημαρχία θα βλέπετε την αδελφοποίηση των πόλεων Katerini Kragujevac. I kad budete dolazili u opštini, vidjet ćete panda uvek ove dve slike. I u opštini Kragujevcu i u opštini Katerini. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Hvala najlepše. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι τώρα